Κρασάς κρατάει την μπάλα, περνάει για τον Κέρκες και αυτός για τον Χέλιο Ρόκε, δεν είναι σε θέση offside. Χέλιο Ρόκε πλασάρει, η μπάλα out. Τώρα για τον Κέρκες, αυτός για τον Κρασά, δεν είναι σε θέση offside, γυρίζει ο Κρασάς, μεγάλη ευκαιρία, ο Γιοργαλίδης απομακρύνει την μπάλα. Χαραλάμπους για τον Οκά. Ο Κάς για τον Μιχάλη Κωνσταντίνου, πατάει για τον Οκά, μεγάλη ευκαιρία το πλασέ, ο Εμπέντε απομακρύνει. Μεγάλη περιοχή ο Χέλιο Ρόκε, τώρα βρίσκει στήριγμα στον Τζούνιορ που επιχειρεί τη σέντρα σουτ. Προσπάθησε να ευνηδιάσει ο Γιοργαλίδης, όμως απομάκρυνε σε κόρνερ. Ο Κάς, δεν υπάρχει φάουλ. Ο Τζούνιορ είναι αυτός που προσπαθεί να απομακρύνει. Λάθος από τον Βάρκας, αλωνεύτη στο πλασέ και η μπάλα είναι κόρνερ. Έχω την εντύπωση ότι εδώ υπάρχει πέναλτι. Να εδώ. Πρώτο 15 λεπτό στο οποίο έκανε. Κασέ και μπαλιά τώρα για τον Μιχάλη τον Κωνσταντίνου. Ουόν εκεί προλαβαίνει και περνάει την μπάλα σε κόρνερ. Προσπαθεί με τις οδηγίες του να τα διορθώσει. Να δούμε τη σέντρα του αλωνεύτη για τον Μιχάλη τον Κωνσταντίνου. Στο ανθρώπινο τείχος, Χαραλάμπους αφήνει, αλωνεύτης στο σουτ, την μπάλα out. Ψάχνει να βρει κάποιον ξεμαρκάρι, το κλείνεται και από τον Κέρκες. Περνάει την μπάλα για τον Μιχάλη τον Κωνσταντίνου, επιχειρεί το σουτ, γκολ! 1-0 για την Ομόνοια με τον Μιχάλη τον Κωνσταντίνου στο 59. Μιχάλης Κωνσταντίνου βρήκε τον χώρο, έκανε το δυνατό σουτ και έστειλε την μπάλα στη γωνία του Εμπέντε κάνοντας το 1-0. Το πρώτο τέρμα της Ομόνοιας, το πρώτο τέρμα του Μιχάλη Κωνσταντίνου με την φανέλα της Ομόνοιας. Κοιτάξτε εδώ, Στάθης αλωνεύτης, κοντρολάρει την μπάλα, ο Μιχάλης Κωνσταντίνου από το ύψος της περιοχής επιχειρεί το σουτ και στο βάθος της εστίας του Εμπέντε. Έστειλε μήνυμα στον Καφού. Για να δούμε εδώ την παλιά από τον Μίχαλτσα, το πλασέ. Είναι ο Λέτσο αυτός που απομακρύνει έξω από την περιοχή. Κρατάει την μπάλα ο Σίμος ο Κρασάς, επιχειρεί το σουτ. Μπάλα είναι κόρνερ, καθώς προσποιήθηκε και κέρδισε την μπάλα. Κατέληξε αυτή όμως στον αλωνεύτη που έχει χώρο. Επιχειρεί και το δυνατό σουτ. Μπάλα μόλις out. Προσποιήθηκε και γύρισε για τον Εμπέντε. Λάθος του Εμπέντε. Ο Κάς απέναντι από τον τερματοφύλακα της ΑΕΛ, το πλασέ, μεγάλη επέμβαση από τον Εμπέντε, ο οποίος πρώτα όμως έκανε το ολέθριο σφάλμα. Περιμένει την εκτέλεση από τον Γραμμόζη, εκτελείται κεφαλιά από τον Καφού, πλασέ, γκολ 2-0. Είναι ο Σλόγκαρ αυτός που πετυχαίνει το δεύτερο γκολ για την Ομόνοια. Εδώ η εκτέλεση του κόρνερ, πρώτη κεφαλιά από τον Καφού και ο επερχόμενος Άντων Σλόγκαρ από κοντά κάνει το 2-0 στο 86. Επιχειρεί την σέντρα, μπάλα κοντράρι, πάει στον Κατιάγκα, ποιος την κερδίζει τώρα για τον Μίχαλτσα, το πλασέ. Ο Γιοργαλίδης λέει πάλι όχι. Έχω σταματήσει τον Δημήτρη Γραμμόζη, πανηγύρι για μια σπουδαία βαθμολογική σημασία νίκη και πάλι στην κορυφή μαζί με την ομάδα του ΑΠΟΕΛ. Ναι, σωστά. Πιστεύω πως ήταν ένα πολύ καλό μάτι σήμερα για τον κόσμο, ειδικά που ήρθε σήμερα εδώ στο γήπεδο. Πιστεύω πως προσπαθήσαμε να κρατήσουμε τη συγκέντρωση 90 λεπτά. Και πιστεύω πως το καταφέραμε, βάλουμε δύο πολύ ωραία γκολ πιστεύω. Αλλά και η ΑΕΛ πιστεύω είναι μια πάρα πολύ καλή ομάδα. Είμαστε όλοι ευχαριστημένοι με το αποτέλεσμα, γι' αυτό μετράει. Ναι, πολύ καλή ομάδα η ΑΕΛ και αυτό φάνηκε στο πρώτο 15 λεπτό. Ήταν καλύτερη από την Ομόνοια, μπορούσαν και αυτοί να ανοίξουν το σκορ. Αλλά σιγά σιγά η Ομόνοια βρήκε τα πόδια της, είχε πιο καλά πατήματα, ήταν πιο αποφασιστική και πιο αποτελεσματική στο τέλος. Έτσι όπως το είπατε, πιστεύω πως η ΑΕΛ προσπάθησε να μας πιέσει στα πρώτα 15 λεπτά. Πιστεύω και εμείς είχαμε ευκαιρίες σε αυτό το χρονικό διάστημα, αλλά δεν καταφέραμε να βάλουμε γκολ. Πιστεύω εκεί και πέρα κοντρολάραμε το παιχνίδι, ιδιαίτερα στο δεύτερο ημίχρονο που είχαμε πολύ κατοχή και πιστεύω είναι δίκαιο το αποτέλεσμα. Μένουν άλλα 3 παιχνίδια πριν τα play-off. Εντάξει, εμείς πρέπει να κοιτάξουμε κάθε αγώνα σαν τελικό. Πιστεύω ο προπονητής μας λέει να δίνουμε το πάθος μας και τη δύναμη κάθε αγώνα, να είμαστε εμείς ικανοποιημένοι και ο κόσμος μας. Από εκεί και πέρα θα δούμε τι θα γίνει στα play-off, αλλά έχουμε ακόμα 3 πολύ δύσκολα μάτια και αυτά θέλω να τα περάσουμε θετικά. Ευχαριστώ πολύ, συγχαρητήρια. Να είστε καλά. Ευχαριστούμε και εμείς, Γρηγόρη, εσένα για το ρεπορτάζ, το άμεσο. Πάμε να δούμε πώς πανηγύρισαν τώρα την νίκη της ομάδος τους. Το καθιερωμένο όλε από τους παίκτες και την τεχνική ηγεσία της Ομόνοιας. Είδαμε και τον Εντίμ Τούτιτς, ο οποίος χειροκροτούσε. Πάμε να δούμε αμέσως τα στατιστικά του σημερινού παιχνιδιού.
Λοιπόν, Πανίκο, εδώ κάτω στα αποδυτήρια, καταρχάς να πούμε πως το κλίμα είναι ήρεμο. Από τη μια χαρούμενοι αυτή της Ομόνοιας για την σημαντική πολύτιμη νίκη, όπως προαναφέρατε και εσείς, υπερπολίτιμη νίκη απέναντι στην ΑΕΛ. Κατήφια στεναχώρια από την άλλη, γιατί έδειξε η ΑΕΛ σήμερα ότι μπορούσε να πάρει ένα θετικό αποτέλεσμα. Κοντά μου, εκπρόσωπος τύπου της Ομόνοιας, ο κύριος Σόδωρος Καυκαρίδης. Επιτεύχθηκε ο στόχος του 5x5, κύριε Καυκαρίδη. Και πρέπει να επιτευχθούν και τα υπόλοιπα, βέβαια. Έχουμε άλλες 3 αγωνιστικές. Φεύγουμε σήμερα πολύ χαρούμενοι από την μία, γιατί πρώτα απ' όλα κυριαρχήσαμε σε ένα πολύ καλό παιχνίδι και απέναντι σε μια ομάδα που στάθηκε επάξισε απέναντί μας και με χαρακτήρα. Αλλά στο τέλος η Ομόνοια έδειξε περισσότερο χαρακτήρα και νομίζω ήταν υποδειγματική η σημερινή εμφάνιση. Και το λυπηρό της όλης υπόθεσης σήμερα εδώ είναι ότι ενώ υπάρχει ένα καταπληκτικό κλίμα που αναφέρατε εσείς, αλληλοσυγχαρήκαμε με την ΑΕΛ για την εμφάνιση, την νίκη, εντάξει και όλα αυτά. Και θα φύγουμε εμείς, αν θέλετε, με μισή καρδιά, γιατί αντιμετωπίσαμε κάτι απίστευτο στο πρώτο τουλάχιστον ημίχρονο και γενικότερα στο παιχνίδι από τον κύριο Κάιλη. Εφήβρεν και ο κύριος Κάιλης και ο βοηθός του πραγματικά δικούς τους κανονισμούς με απίστευτα πράγματα. Στον πρώτο ημίχρονο, ειδικά σας λέω. Και αν μπορεί να μας εξηγήσει τέλος πάντων γιατί δεν έδωσε το πέναλτι του Αλουέφτη, μία λογική εξήγηση, τότε να πάμε μπάσου. Πραγματικά σας λέω. Απίστευτα πράγματα. Για ποιες περιπτώσεις αναφέρεστε? Πάρα πολλές και δεν μπορούμε να τις αναφέρουμε όλες, γιατί εμείς θέλουμε να βλέπουμε το βίντεο και να κοιτάμε. Αλλά είναι τόσο οφθαλμοφανή κάποια πράγματα. Παραδείγματος χάρη, σας λέω το πέναλτι του Αλουέφτη, το πέναλτι του Καλίων προηγουμένως. Λοιπόν, ο κ. Χρήστου ήταν πραγματικά πιστευτή συμπεριφορά του. Δηλαδή, έκανε η ΑΕΛ 2 φάσεις στο πρώτο μέρος καθαρά offside. Τους δικούς μας παίκτες εμφανώς καλυμμένοι και αμέσως σε κονέ σημαία. Πραγματικά, αν θέλετε, μετά για όλα αυτά, η νίκη μας έχει διπλή σημασία, γιατί επιτεύχθηκε αντιμετωπίζοντας μια επιπρόσθετη δυσκολία από την πολύ καλή σήμερα ΑΕΛ. Και θα σταθούμε ακόμα περισσότερο να πούμε: η Ομόνοια ήταν, σας λέω, υποδειγματική και στον τρόπο που αγωνίστηκε και στο χαρακτήρα. Δεν εκνευρίστηκαν οι παίχτες από τα λάθη της διαιτησίας και πήραμε μια πολύ μεγάλη νίκη απέναντι σε ένα επάξιο όμως αντίπαλο, πραγματικά. Μετά από όλα αυτά, όμως, στο τέλος ημέρας, όπως είπατε και εσείς, κύριε Καυκαρίδη, μια σημαντική νίκη με τον Μιχάλη Κωνσταντίνου να ανοίγει το δρόμο και τον Σλόκαν να σφραγίζει το τρίποντο. Εντάξει, ήταν οι εκτελεστές μια γενικότερη προσπάθεια. Πρώτο τέρμα και για τον Μιχάλη Κωνσταντίνου. Είναι το θετικό. Νομίζω για αυτόν ήρθε ο Μιχάλης αυτόν να κάνει ακριβώς. Σας λέω, περάσαμε από μια πολύ δύσκολη έδρα και η ΑΕΛ μας κόντραρε πάρα πολύ. Αλλά φάνηκε στο τέλος ότι η Ομόνοια ήταν γενικώς καλύτερη μέσα στο γήπεδο και κέρδισε δίκαια. Θα συνεχίσουμε έτσι, πιο πεισμωμένοι και θεωρούμε ότι στο τέλος θα φτάσουμε στην επιτυχία. Θεωρείτε πως όχι καλή, να τη χαρακτηρίσει έτσι, η εικόνα της Ομόνοιας στο πρώτο ημίχρονο, σε σχέση με το δεύτερο βέβαια, ήταν λόγω Καηλή, λόγω διαιτή? Μα δεν νομίζω ότι η εικόνα της Ομόνοιας δεν ήταν καλή στο πρώτο ημίχρονο. Αντιθέτως. Και όπως όμως στην δεύτερη. Στο δεύτερο. Στο δεύτερο. Εντάξει, στο πρώτο υπήρχε μια τακτική άποψη από πολλές τεχνικού. Δηλαδή, αν εξαιρέσουμε τα πρώτα 10 λεπτά που να βρει η Ομόνοια τα πατήματά της, και φάσεις έκανε και ευκαιρίες έκανε και 2 πέναλτι καθαρά διεκδίκησε που ουσιαστικά ήταν μισό γκολ. Και εντάξει, ήταν πολύ καλή νομίζω η Ομόνοια σήμερα. Στο δεύτερο μέρος, νομίζω και πάλι μετά το 1-0, διαφοροποιήθηκε λίγο το πλάνο. Στο θέμα του κ. Καηλή, σας λέω, το σημαντικό είναι ότι δεν εκνευρίστηκαν οι ποδοσφαιριστές μας από τη συμπεριφορά τους στο πρώτο ημίχρονο. Και αν τέλος πάντων ζητάει κόπνα πραγματικά να πιστώνουμε τους διαιτητές και να τους σεβόμαστε, θα πρέπει πρώτα να σέβονται αυτή τα σωματεία. Και μιλώ για τον κ. Καηλή, να μην γενικεύουμε σήμερα, και μετά να ζητούν το σεβασμό το δικό μας. Λοιπόν, έντονα τα παράπονα για την διαιτησία του κ. Καηλή. Δεν είναι θέμα παραπάνω, ούτε θέλουμε να δημιουργηθεί ένταση. Η ΑΕΛ στάθηκε θαυμάσια σήμερα και οι άνθρωποι της εδώ και όλα. Και θα έπρεπε να φεύγουμε μια χαρά και χωρίς κανένα απολύτως πρόβλημα. Και δεν θα έχουμε και κανένα πρόβλημα, νομίζω. Αρχίζουν πάντως τα play-off. Θέλετε ξένους διαιτητές εσείς? Είναι θέμα υποσυζήτηση, είμαστε όμως θετικότατοι. Θετικότατοι. Δεν είναι απόφαση, αλλά είμαστε θετικοί. Λοιπόν, και κάτι άλλο. Γράφτε και σήμερα στα μέσα ότι έρχεται σήμερα το βράδυ ο μάνατζερ του Καφού. Ισχύει κάτι τέτοιο? Σας είπα για τον Καφού, είναι δεδηλωμένο από την Ομόνοια. Θα τοποθετηθεί όταν υπάρχουν πραγματικά εξελίξεις. Το μόνο που σας λέω είναι ότι δεν υπάρχει απολύτως κάτι να κρύψουμε. Εξελίσσονται τα πράγματα. Έτσι είναι. Λοιπόν, ευχαριστούμε κύριε Καυκαρίδη. Πάμε να ακούσουμε τους δύο προπονητές. Πρώτα απ' όλα συγχαρητήρια για ποδοσφαιριστές μου για μια μεγάλη νίκη και για καλή εμφάνιση. Ευχαριστώ πάρα πολύ για αυτό υπέροχο κόσμο ξανά που ήρθε εδώ και μας στήριξε 90 λεπτά. Για παιχνίδι, πρώτο μήχρονο, κλασικό ένα ντέρμπι, καλό παιχνίδι, ανοιχτό. Είχε και ΑΕΛ ευκαιρίες, είχαμε όμως εμείς. Τέλειωσε ένα μήχρονο που δίκαια νομίζω ισόβαλο, όμως μπορούσαμε να βάλουμε και εμείς τέρμα και ΑΕΛ. Όμως δεύτερο μήχρονο
Έπαιξαμε πιο σωστά, πιο καλά. Έβαλαμε 2 γκολ. Είχαμε άλλες κάποιες ευκαιρίες που μπορούσαμε να βάλουμε και περισσότερα τέρματα. Όμως νίκη είναι νίκη. Είμαι πάρα πολύ ευχαριστημένος. Τελειώνουμε εδώ. Δεν θα σταματήσουμε εμείς. Βλέπουμε μπροστά. Μας περιμένει Τετάρτη παιχνίδι που πρέπει να κερδίσουμε. Και αυτό είναι άλλη μια φορά συγχαρητήρια για ποδοσφαιριστές και καλή συνέχεια για την ΑΕΛ. Ένα παράξενο παιχνίδι για μένα. I know that Omonia is a good team and Ξέρω ότι η Ομόνια είναι μια καλή ομάδα. with a good organization of the game. Με καλή οργάνωση στο παιχνίδι της. But in the first half we have surprised them, and if we score in the first 20 minutes 8 times is not nothing special for me. Στο πρώτο ημίχρονο τους ξαφνιάσαμε και αν πετυχαίναμε 2 ή 3 τέρματα στο πρώτο 20 λεπτό δεν θα ήταν κάτι το παράξενο για μένα. Football is waiting the mistake, and we have made a mistake in the first half. Everything it was broken. Στο ποδόσφαιρο όλοι περιμένουν για ένα λάθος. Κάναμε ένα λάθος εμείς και όλα πήγαν στραβά. Anyway, have win the most experienced team. Τέλος πάντων έχουμε πάρει εμπειρίες από αυτό το A παιχνίδι. team who knows to speculate the mistake of the other team. You know? Και έχουμε πάρει εμπειρίες από το παιχνίδι της Ομόνιας, η οποία κατάφερε Only thing that I want to congratulate them for the victory. Θέλω να τους συγχαρώ για την νίκη τους και για το παιχνίδι τους. And also to tell to my players to congratulate them for some moments of good football in this Και game. επίσης θέλω να συγχαρώ τους ποδοσφαιριστές μου για κάποιες στιγμές που έχουν παίξει εξαιρετικό ποδόσφαιρο. I hope to meet once again Omonia in the cup if we can pass this tour. Ελπίζω να συναντήσουμε την Ομόνια σε κάποια φάση στο κύπελλο, αν καταφέρουμε να περάσουμε από το εθνικό. Because it's a team who accept to play football Η οποία είναι μια ομάδα που αποδέχεται να παίζει καλό ποδόσφαιρο and to develop offensive football. και παίζει δεν παίζει αμυντικό ποδόσφαιρο. Good luck and congratulations one more. Καλή τύχη και συγχαρητήρια ακόμα μια φορά στην Ομόνια. Ευχαριστούμε τον κύριο Στογίτσα για τα συγχαρητήρια. Από τη σειρά μου εκ μέρους των ποδοσφαιριστών θέλω και επίσημα να συγχαρώ τους συμποδοσφαιριστές μου για τη μεγάλη επιτυχία που κάναμε σήμερα. Ξέραμε ότι είχαμε να αντιμετωπίσουμε μια καλή ομάδα, ένα πολύ καλό αντίπαλο και ήρθαμε πάρα πολύ οργανωμένοι για αυτό το παιχνίδι. Για μένα παίχτηκε ένα από τα καλύτερα παιχνίδια, ένα ανοιχτό παιχνίδι, είχε ένα πολύ καλό ρυθμό και πιστεύω ότι ο κόσμος το χάρηκε. Από εκεί πέρα πιστεύω ότι εμείς είχαμε την πρωτοβουλία στο παιχνίδι. Αν εξαιρέσουμε τα πρώτα 15 λεπτά που μας πίεσε ο αντίπαλος και μπορούσε να μας βάλει κάποιον γκολ, από εκεί πέρα είχαμε την πρωτοβουλία εμείς, ελέγχαμε το παιχνίδι και δείξαμε ότι είμαστε μια μεγάλη ομάδα, διότι σε αυτά τα παιχνίδια δείχνεις την κλάση σου σαν ομάδα, παίρνοντας τους 3 βαθμούς που είναι πάρα πολύ σημαντικοί για μας για τη συνέχεια του πρωταθλήματος. Και από εκεί πέρα βλέπουμε μπροστά τη δύσκολη συνέχεια που θα βρούμε μπροστά μας. Τώρα ακολουθεί το παιχνίδι του κυπέλλου και εκεί θα αφοσιωθούμε και μετά βλέπουμε τον επόμενο αγώνα πρωταθλήματος. Ευχαριστώ πολύ, καλή συνέχεια στην ΑΕΛ. Κοιτάξτε, εμείς είμαστε μεγάλη ομάδα, παίζουμε πάντα κάτω από πίεση, αλλά για να είμαστε εδώ, για να είμαστε ποδοσφαιριστές της Ομόνιας, έχουμε συνηθίσει σε αυτή την πίεση και εντάξει, δεν είναι κάτι το ασυνήθιστο για μας. Είμαστε συνηθισμένοι, γι' αυτό βρισκόμαστε σε αυτήν την ομάδα. Καλησπέρα. We were expecting a very hard game. Περιμέναμε ένα πολύ δύσκολο παιχνίδι Against one of the biggest teams in Cyprus. εναντίον σε μια από τις πιο We μεγάλες entered very ομάδες good της in the Κύπρου. game. Πήγαμε αρκετά καλά στο παιχνίδι. We had 2-3 big chances to score. Είχαμε 2-3 αρκετά καλές ευκαιρίες για να σκοράρουμε. But when you don't score against these teams, it's very hard to win games. Αλλά όταν δεν σκοράρεις εναντίον σε αυτές τις ομάδες είναι πολύ δύσκολο να κερδίσεις το παιχνίδι. Second half, Omonia, they score very early. Δεύτερο ημίχρονο η Ομόνια σκόραρε πολύ γρήγορα. When they score first, they have very good players. Και όταν σκοράρουν πρώτοι έχουν πολύ καλούς ποδοσφαιριστές. It was much more easier for them. Ήταν πολύ πιο εύκολο για αυτούς. They tried to control the game.
προσπάθησαν να ελέγξουν το παιχνίδι. We have to try to go after the result. Είχαμε να τους κυνηγήσουμε στο αποτέλεσμα. And with the very fast players they have in the front. Και με τους πολύ γρήγορους επιθετικούς που διαθέτει η Ομόνοια. All the time they can create problems to other teams. Κάθε στιγμή μπορούν να δημιουργήσουν προβλήματα στις άλλες ομάδες. Now the important thing is to put our heads up. Τώρα το σημαντικό είναι να ψηλώσουμε ψηλά το κεφάλι. And continue to work to achieve our target that still is the fourth place. Και να συνεχίσουμε να δουλεύουμε για να πετύχουμε τους στόχους μας που είναι η τέταρτη θέση.